και το Νικόπουλο. Αλήθεια, δεν σας ρώτησα. Πώς περνάτε στα καπί, εγώ του τροφίζω. Εγώ μπλέκω. Εγώ τι συμβαίνει, μπορεί να γιατί το τουαλέτα. Μόλις κάποιος δεξιά η πρώτη πόρτα πούλησε, μη ρίξει το κάρτι με τη λεκάνη γιατί βουλώνει. Δίπλωσε το, βάζω την τσέπη σου να το σαρτοπετσέτα. Ξέρετε, όχι, χέστηκα. Δεν έχεις κάνει προπόνηση στις κλανιές. Γιατί έχεις κάνει, να με και να δεις είναι και εμένα. Όχι, τα αστυνικά